Της λέω, Δέσποινα, μη με κάνεις και αυτό εκεί. Της λέω, μου λέει, τι θες ρε Αλέκο, αμάρ με τη ζήλια σου. Μου γυρνάνε τα μάτια. Μου γυρνάνε τα μάτια, κάνω δυο χεριές και βγαίνω έξω μαλάκα, Της λέω, τι είπες. Μου λέει, δεν την αντέχω άλλο τη ζήλια σου ρε Αλέκο, θα σηκωθώ να φύγω. Της λέω, θα κάνεις γαμώ τα μουνόχυλα που σε γλιστράγανε. Βρήκες κανένα πιο μάγκα από μένα μήπως? Μην ακούω. Μην ακούω χαζομάρες ρε φάκι. Και αρχίζει ένα πανδαιμόνιο και έχουμε κάνει ένα roof garden όπα. Αρχίζει η Δέσποινα και ρουλιάζει. Της τραβάω κόντρα ένα μπουκέτο μες στο κούταλο ρε μαλάκα και πάει δύο τραπέζια πίσω να πούμε. Πάει να σηκωθεί και φεύγω μπλοντ με ένα κατακέφαλο ρε μαλάκα και της πάω το φρονιμίτι 5 σειρές πιο μπροστά να πούμε. Έχει πιάσει δουλειά τώρα, μασάει αλουμίνια με τα δόντια. Κοινόδουλες τον έκανα. Και κάτι έπιασε εμένα τα αυτή μου ότι λέγανε για σοκολάτες. Και ξακαπά και κρυδά τον σιλικατζίδικο και αφήνω 7 σοκολάτες. Και της λέω, μωράκι, έλεγες κάτι. Μου λέει, δεν τρώω σοκολάτες εγώ. Δεν τρώω, της λέω. Όχι, μου λέει. Εμένα μου αρέσουν τα γλυκόξινα. Να το λέω ρε μαλάκα. Να το ρε μαλάκα. Να το. Να το ρε μαλάκα. Πρώτη της βόλτα στο πάρκο. Αμέλ, πού με πας? Τι ωραίο που είναι το δασάκι εδώ πέρα. Έχει κανένα rave party? Δεν έχετε μουσική όμως ρε παιδιά. Γιατί στο λιχάμο ρε. Θα κάνουμε εκπλήξη πάρτι σε κανέναν ρε. Εσύ τι κάνεις εκεί? Α, εσύ δεν έχεις πόδια. Και τι κάνεις εκεί? Αμηχανία. Τι μου λέει ο Σπύρος? Γλυκόξινα ρε μαλάκα, δεν το πιάσες ρε μαλάκα. Πού να το πιάσεις εσύ πως είσαι ρε μαλάκα? Χωρίς παντελόνι μέσα στον πέρα να πούμε ξεφτύλα μας έχεις κάνει ρε μαλάκα. Ρε Αλέξη, δηλαδή μπορεί όντως να της αρέσει η γεύση. Θα αρχίσω να τρώω μήλα ρε μαλάκα. Με πιάνεις ρε μαλάκα, μήλα θα τρώει ο κοντοπίδης. Ωστόσο η φίλη της η άλλη μπαργούμενα άρχισε να τρώει τσοκολάτε. Περιμένω να φύγει η Ειρήνη, κοιτάω την άλλη μπαργούμενα στα μάτια, με κοιτάει με μια κοφρέτα στο στόμα. Φέρε το δώμο η μαλακισμένη, της λέω. Δεν είναι για σένα, περίοδο έχεις. Πήρω πάντα στις τσέπες. Καλά θα τα βάλω εγώ. Και να σας πω ρε παιδιά, αφού δεν έχετε μουσική, πώς θα την κάνουμε τη φάση? Να το! Αμέ, τα σπάει το παρτάκι! Γιατί τρέχετε ρε μαλακίες? Τι έγινε, σκάσαν οι μπάτσοι! Ω γάμο το σπίτι μου! Και τρέχαμε και κρύβονταν μέσα και πέφτανε σφαίρες και κρυβόντουσαν μέσα στα δέντρα. Όχι μέσα στα δέντρα, πίσω από τα δέντρα. Εγώ πήγα να κρυφτώ μέσα σε ένα δέντρο. Αλλά δεν γίνεται. Και τελικά πήγα πίσω από ένα δέντρο. Αλλά ούτε αυτό γίνεται. Σκάσαν οι μπάτσοι, κρυφτείτε! Παιδιά, πετάχτε τα χόρτα! Και ξύλω να τον καζώνω εγώ! Δεν κατάλαβα. Εν τω μεταξύ, εγώ το είχα προτείνει. Δεν ξέρω τι γίνεται με μένα. Δεν ξέρω. Δεν είναι τίποτα η κληρονομιά. Γιο, τίποτα. Ρε χαβαλέ μπογδάνο. Θα του πω, έχω ένα φίλο, επέτρεψε μου να σε λέω φίλο. Τον Μπογδάνο, ο οποίος γράφει στίχους και έχει γράψει, θα του πω, στάνε ένα για σένα. Διαθήκη λέγεται, λαβωμένου εξ αρχής φόβου φύλακα του αδυνάμου φαύλου, απεκρίζωμα ως υπόσχεσης όρκο θεάρεστη άβουν. Θα το ακούσει ο Σταν και θα πει, όπα. Ένα στυλό γρήγορα. Και μπαίνει ρε Σταν το κομμάτι και παθαίνω μια πλάκα. Τρελάθηκα Σταν, τρελάθηκα. Δεν καταλάβαινα τίποτα. Τίποτα δεν κατάλαβα. Όπου ντράπηκα και λίγο ρε. Ο Γιάννης είχε πάρει το ύφος του. Τον κοίταζα και τρεπόμουν. Εγώ δεν καταλάβαινα. Τόσο ψαγμένα πράγματα. Τόσο ψαγμένα. Μπαίνω κατευθείαν στο ψητό, Μίκη. Μπαίνω κατευθείαν στο ψητό, Μίκη. Θα πάθεις πλάκα.
Εκεί με τίποτα Ιρανούς να τον πηδήξουν και να τον πετάξουν τίποτα στα νυχτά του ελληνικού, ρε. Εκεί, όταν μιλάει ο Σταν, σιωπή. Παντού. Τα παιδιά γύρω στη γειτονιά. Ρε τα βελανίδια και τα φύλλα ακίνητα. Μέχρι να τελειώσει ο Σταν. Ρε τα βελανίδια και οι ελιές και τα φύλλα ακίνητα. Μέχρι να τελειώσει ο Σταν. Τι έπαιζε τότε, ρε δικέ μου? Ποια ήτανε τότε, ποια είχες τότε? Φαραντούρι, λέγε ρε. Φαραντούρι έπαιζε τότε? Έπαιζες με φαραντούρι ερυθρίο, Όχι, εντάξει, κι εγώ έχω κάνει τις μαλακίες μου. Γαμάω χοντρές. Εκεί, εργατιά. Εκεί. Εργάτης, φίλε, εργάτης. Να πούμε, τι έχω τραβήξει? Άλλο πράγμα. Ψάχνω να βρω το δίκαιο μου. Το δίκαιο του εργάτη. Ψάχνω να βρω. Ήμουνα με ένα φίλο, το Σπύρο, σε ένα μπαράκι στο Περιστέρι που είχε 90's ελληνική βραδιά. Και μπαίνω μέσα. Χειροκρότημα εντωμεταξύ δεν είχε. Κάτι αυτόγραφα, κάτι χαιρετούρες, κάτι φωτογραφίες, κανείς δεν μου ζήτησε. Θα βρω σαμπουάν Σταν, να το βάζω, να γίνω περισσότερο σαν και σένα. Αφρόλουτρο Σταν. Σταν. Προφυλακτικά Σταν. Να βρω να γαμάω κι εγώ σαν άνθρωπος. Θα κολλήσω ψεύτικα φρύδια Σταν. Θα κολλήσω ψεύτικα φρύδια Σταν. Τα βγαλμένα, τα ωραία, τα αντρίκια. Θα κολλήσω βυζιά Σταν. Δεν πάω πουθενά, έτσι δεν το βλέπεις. Πουθενά δεν πάω, ρε. Μακάρι κάποια στιγμή, μακάρι, κάποια στιγμή θα τα καταφέρει. Κάποια στιγμή θα τα καταφέρει. Κάποια στιγμή θα τα καταφέρει. Κάνε, εκεί κάνε, εδώ κάνε, θα βρω. Έχω βρει μια κιθάρα τώρα. Αγαπάω. Με ένα ματατζή. Αγαπώ. Και τον πατέρα του μαζί. Δριν. Κι αν έχει μικρή αδερφή, μάτεψε. Την αγαπώ. Κι αυτή. Και δώσ' του μπουκάλια και δώσ' του σφινάκια και δώσ' του ποτά και φεύγω σκατά μετά. Με το κεφάλι πήγα σπίτι. Και τη βρίσκω στο Facebook και τη στέλνω μήνυμα μία φορά. Δεν απαντάει. Και τη στέλνω δύο. Δεν απαντάει. Και λέω γαμίδι ίντερνετ, λέω. Μου λέει ο Σπύρος, ρε μαλάκα δεν σε θέλει. Έχει αργό ίντερνετ, του λέω, ρε μαλάκα, τι δεν με θέλει. Δεν τις έχουν πάει ακόμα τα μηνύματα, ρε μαλάκα. Αφού είσαι μαλάκας, ρε κοντοπίδι. Είσαι μαλάκας, ρε παιδί μου, είσαι μαλάκας. Εσύ φταίς. Εσύ φταίς. Κούνελε, μαλάκα, κοντοπίδι, Πακιστανέ. Όπου ακούω το ένα βράδυ, ένα βράδυ, που λες πάλι. Και λέω τι είπε ρε το θηρίο, τι είπε, λέω ρε μαλάκα, τι λέει, λέω. Τι λέει, λέω ρε, τι λέει ρε μαλάκα. Τι λέει ρε, κλείστο να ρε, δεν καταλαβαίνω τίποτα ρε. Δεν καταλαβαίνω ρε, δεν καταλαβαίνω, θέλω. Δεν καταλαβαίνω, δεν μπορώ. Τώρα περιμένετε να πω αστεία για πούστιδες και για γκέι. Όχι, δεν θα το κάνω, δεν μ' αρέσουν αυτά τα αστεία. Εμένα μ' αρέσει το χιούμορ να είναι λίγο πιο εναλλακτικό. Τι λέει ρε Νίκο, πώς πάνε οι δουλειές? Τι κάνει ρε μαλάκα? Ρε μαλάκα, μας γράφει η κάμερα. Μας βλέπει η κάμερα. Φύγε ρε μαλάκα. Φύγε ρε. Φύγε με ναι. Την είδα στην παραλία ρε Γιάννη. Όπου το βλέπω το μωράκι με ένα αργέ μαγιό μαλάκα να κόβει βόλτες στην άμμο και έχω τρελαθεί μαλάκα. Και κοιτάω λίγο πιο δεξιά και τι να δω ρε Γιάννη. Η Μέρη Συνατσάκη. Και λέω κοίτα κολλάρα ο Μύρονας. Το κάνω κέφι ρε μαλάκα Γιάννη, ωραία και. Το κάνω ρε μαλάκα κέφι. Γιατί να μου κάνουμε έμενα τη ζωή ρε μαλάκα. Έρχονται τα κοριτσάκια στον δρόμο και μου λένε εσείς ο μαλάκας λέει που λέει μαλακίες για το Σταν. Και λέω εγώ τότε, γιατί είναι και μικρά έτσι. Και τους λέω κοιτάξτε τα κορίτσια. Γαμώ τα σπίτια σας, μπάσταρδα, από γεματιάτικα.